Καλώς τη φίλη μας. Καλώς και σ' άρεσε. Καλώς και σ' άρεσε. Τόσο πολύ που χαίρομαι που είμαι εδώ. Και εμείς, γιατί όποτε έρχεσαι εδώ, κάνουμε έναν ντόρο. Όχι πια, γιατί. Γιατί το λέτε αυτό. Κάνουμε, γιατί Δήμητρα. Με κάνει και ανησυχώ, τι όχι πια. Τι αυτό ήταν, Μεμένη. Δήμητρα δεν κάνει ντόρο. Η Δήμητρα από μόνη τη κάνει ντόρο. Α, μπράβο. Ναι. Αυτό είναι... σκεφτόμουν. Επειδή έβλεπα τώρα που θα έρθει διάφορε συνεντεύξει. Ναι. Πώ ξεκινάμε όλοι με ένα κοπλιμέντο στην Δήμητρα, γιατί εντάξει, είναι πολύ εντυπωσιακή. Ναι, γιατί δεν το αποφύγει. Είσαι πια επιφυλακτική στα κοπλιμέντα, ήσουν ποτέ. Όχι, τα δέχομαι με πολύ μεγάλη χαρά, αλλά είμαι και ένα άνθρωπο που έχω ρεαλισμό. Δηλαδή. Τι ότι. Όχι, τα δέχομαι με χαρά, Τι τα δεχόσουν πάντα με χαρά, κάποτε φοβόσουν λίγο. Oh, ναι, δεν το θυμάμαι. Εννοώ, ξέρεις, την εποχή που ήσουν μόνο ένα ωραίο κορίτσι, απλά τώρα είσαι κομμάτι και τη ζωή του πολιτισμού. Εγώ λοιπόν θα πω ποιο είναι το πιο σεξι πράγμα πάνω σου. Ποιο η φωνή σου. Η φωνή μου, Φωνή σου είναι... Κάτσε να βήξω λίγο. Πολύ, ναι, ό,τι και να κάνεις και να βήξεις και να κάνεις έτσι. Έχεις πολύ αισθησιακή φωνή. Ναι. Κοπλιμέντο το λέω και αυτό. Ναι, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω, καταλαβαίνεις τώρα, λέω, ότι ήταν μια εποχή που δεν σε ξέραμε τόσο καλά. Οπότε αυτό που έμενε κάποιος ήταν η εικόνα μόνο. Φαντάζομαι τότε σε ενοχλούσε. Ναι, τα πρώτα χρόνια. Ναι, πιθανόν. Πολύ, πολύ γρήγορα μένα στην πορεία μου, βέβαια, τα πράγματα πήγαν ωραία θεατρικά κτλ. Ναι, ναι, ναι. Και έτσι, επειδή έχουν περάσει πολλά χρόνια. Δηλαδή, είναι από το 2000 στην ιστορία. Γιατί εύκολα, ρε παιδί μου, γίνεται το στερεότυπο. Ναι, μου πήρε 2 χρόνια, αυτά τα πρώτα 2 χρόνια και μετά τα πράγματα πήγανε μπροστά εκεί που ήθελα, οπότε έτσι γρήγορα στάθηκα. Τι αγώνας ήταν αυτός, Δήμητρα? Εύκολος, δύσκολος? Εύκολος για μένα. Το έκανα παρόλο που ήμουν πολύ μικρή, ήμουν πολύ ψύχρεμη, γιατί ήξερα πολύ καλά τι ήθελα και δεν είχα καμία αγωνία στο ότι πρέπει να οπωσδήποτε να διατηρήσω αυτή τη θέση που είχα τότε ως γνωστή, ας πούμε. Ναι, ναι, ναι. Δεν σε ένοιαζε. Και να μην ήσουν, δεν έγινε και κάτι. Ναι, αλλά πώς πήγες με το ένστικτο, γιατί ξέρεις, όλα αυτά έρχονται και με καλούδια που λένε. Με φήμη, με δόξα, με λεφτά, με χρήματα. Ναι. Δύσκολα τους γυρίζεις στην πλάτη. Ναι. Πώς το έκανες και δεν τους ξέρω, γυρίζεις έχω, στην πλάτη. Είχα μια πολύ καθαρή σκέψη στο τι ήθελα να κάνω και δεν είχα κανένα φόβο ότι μπορεί να χαθώ με αυτές τις επιλογές μου. Γιατί οι ηθοποιοί θέλουμε βεβαίως και να έχουμε επιτυχία και να έχουμε δουλειά και να αρέσουν οι δουλειές μας στον κόσμο και να έχουμε κόσμο στις παραστάσεις μας και όλα αυτά. Δεν ήμουν φοβισμένη, δεν είχα φόβο. Τι ήταν αυτό που σου έδινε σιγουριά? Μάλλον το ότι εγώ μεγάλωσα με 2 ανθρώπους που μας δίνανε πολύ μεγάλη... μας έκαναν και αισθανόμασταν αυτοπεποίθηση και το λέω συχνά αυτό. Οι γονείς σου, Οι γονείς μας, όλοι μας στην οικογένειά μας μπορεί να έχουμε ένα ανακρύβουμε, ξέρω εγώ, να έχουμε και δύσκολες καταστάσεις, αλλά και κανείς γονιός δεν είναι τέλειος. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα που μπορεί να κάνει πάντως ένας γονιός είναι να κάνει το παιδί του να αισθάνεται καλά με τον εαυτό του. Εμείς αυτό το είχαμε. Μεγαλώσαμε πιστεύοντας ότι μπορούμε να πατήσουμε στα πόδια μας, ότι μπορούμε να τα πάμε καλά. Τι ήταν αυτό που κάνανε οι γονείς σου, πιστεύεις? Δηλαδή, συγκεκριμένα. Υπογράμμιζαν το καλό. Υπογράμμιζαν το καλό. Να. Ενώ γενικά στην Ελλάδα έχουμε μια τάση να υπογραμμίζουμε το κακό. Γιατί νομίζουμε, όχι για κακό, με κακό σκοπό. Ναι. Προσπαθούμε μάλλον να πούμε στον άλλον ότι ξέρεις να στο λέω αυτό για να το βελτιώσεις. Ναι, ναι, ναι. Υπήρχε και αυτή η διάθεση από τους δικούς μου βεβαίως να διορθώσουμε πράγματα που δεν ήταν καλά. Αλλά τα καλά που είχαμε τα τόνισαν οι άνθρωποι. Και... Εσύ τι είχες στο μυαλό σου ότι θες να κάνεις στη ζωή σου? Ποιο ήταν το όνειρο, ας πούμε? Νομική ήθελα. Ναι. Και μάλιστα ποινικό δικαίωμα. Αυτό είχα στο μυαλό μου. Αυτό ήταν το όνειρό σου. Ναι, και δεν πέρασα στις πρώτες Πανελλήνες. Ξανά έδινα έκθεση μόνο, είδα πολύ θέατρο. Ναι. Και κάπως άλλαξες γνώμη. Χορεύτηρια νομίζω ήθελες πρώτα. Πιο μικρή. Χορεύτηρια ήθελα μετά κλασικό, και μετά, κλασικό βαλέτο. Έτσι. Αλλά στην εφηβεία μου κατάλαβα ότι δεν θα μπορούσα ποτέ να γίνω μια πολύ σπουδαία χορεύτρια. Ναι. Στο κλασικό βαλέτο δεν είχα το σώμα μου, δεν με διευκολύνει. Έπρεπε οπωσδήποτε να σου είναι σπουδαία. Ναι, το σπουδαίο έπαιζε ρόλο. Α, το ήθελες αυτό. Ναι. Θα γινόμουν μια πολύ καλή χορεύτρια, αλλά θα γινόμουν ποτέ αυτές οι χορεύτριες που θαύμαζα εγώ. Γιατί εγώ είχα περάσει όλα τα καλοκαίρια της ζωής μου από τα 12 μου, βλέποντας στο Ηρώδιο παραστάσεις μεγάλες και ήμουν πολύ φαν του. Του χορού. Άνθρωπο είχες, δηλαδή, λέγοντας για αυτή την περίοδο της ζωής σου, τη μεταβατική, μάλλον όχι, τη μεταβατική, που εσύ αποφάσισες να κάνεις στροφή, να αλλάξεις, να δοκιμάσεις κάτι άλλο. Είχες κάποιον να συμβουλευτείς?
Είχα πάρει τη μαμά μου, ναι. Είχα πάντα πολύ καλή σχέση με τη μητέρα μου. Και πολύ κοντινή. Οπότε, και όταν πια μεγάλωσε η αδερφή μου, είχα και τη Μαρία. Έχω τη θεία μου τη Βάσο διαχρονικά. Ναι, είμαστε γυναίκες στην οικογένεια. Κι αν όλοι γύρω σου λένε όχι, και εσύ μέσα σου λες ναι, τι θα επικρατήσει. Το ναι, το ναι. Το δικό σου. Ναι, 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 ναι. Ακόμη και αν οι φωνές είναι αντίθετες και πολλές. Ναι, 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 ναι. Υπήρχαν αντιρρήσεις τότε όταν είπες θα αφήσω το όνειρο της νομικής τελικά και θα γίνει θετικός. Ναι, ναι, υπήρχαν, υπήρχαν, υπήρχαν. Και δικαιολογημένες, γιατί δεν είχα δείξει ποτέ σαν παιδί κάτι που δικαιολογούσε αυτή την επιθυμία μου. Αλλά και στην πορεία, διάφορες επιλογές που έχω κάνει επαγγελματικές και πάλι έχουν υπάρξει άλλες φωνές, ας πούμε, γύρω μου που δεν τις ακούω. Όπως τι, ας πούμε. Τι το κάνεις αυτό, θα χαθείς. Πρέπει να πεις ναι σε αυτό, θα είναι πολύ μεγάλη επιτυχία. Ναι. Ήξερα ότι θα μπορούσε κάτι να είναι μεγάλη επιτυχία, αλλά δεν το έκανα γιατί δεν ήθελα να το κάνω, έτσι, πολύ ναι, απλά. Ναι. Ναι. Αυτό το θα χαθείς, είναι ένα πράγμα που είναι πάνω από το κεφάλι σας γενικά. Στους ηθοποιούς. Ναι. Εντώνω. Ένιωσε ότι θα χαθείς, ξεκίνησες με τεράστια επιτυχία. Στο λένε. Όχι, αλλά όταν απομακρύνεις έτσι από τα πράγματα αυτά που είναι στην πρώτη γραμμή, ας πούμε, με έναν τρόπο, ενώ κάνοντας σειρές τηλεοπτικές που είναι πολύ πιο, φαίνεται από το σενάριο ότι πάνε για επιτυχία, γιατί είναι πολύ πιο απευθύνονται στον πολύ κόσμο, ας πούμε, ή σε μια παράσταση που είναι εμπορική, είναι καθαρά εμπορική και... Και αποφεύγεις αυτό το κομμάτι, ναι, υπάρχει αυτός, υπάρχει αυτή η δεύτερη σκέψη. Θα χαθείς, είναι πολύ βαρύ, έχει μεγάλο βάρος. Ναι, ρε παιδί μου, θα φύγεις. Έχει ένα φορτίο πίσω, θα χαθείς. Κοίτα, αυτή η δουλειά έχει τόσο πολύ αβεβαιότητα και έχει τόσο πολύ αγωνία. Οπότε όλα αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι. Πότε σταμάτησες να έχεις την αγωνία ή δεν τη σταμάτησες ποτέ? Όχι, δεν τη σταμάτησα ποτέ, αλλά δεν είναι μια αγωνία. Είναι μια αγωνία υπαρξιακή, προσωπική, για το αν μπορώ να είμαι έτσι καλή σε αυτό που κάθε φορά κάποιος με τιμάει με το να με επιλέξει. Ναι. Επαγγελματικά την είχες ποτέ, όχι αυτή, την αντίθετη. Όχι θα χαθώ, αλλά θα φανώ. Θα κάνω, θα ξεχωρίσω. Δεν θα γίνει σπουδαία χορεύτρια, σπουδαία ηθοποιός. Το είχες αυτή την πείνα μέσα σου στην εσωτερική? Ναι, την είχα. Την είχα. Μικρότερη εννοώ. Την είχα, ναι. Και σβήνει? Όχι, ποτέ. Στη δική μου περίπτωση, ποτέ. Ξεκινήσατε μια παρέα ηθοποιών, ήσουν μια παρέα. Δεν ήμουν ποτέ, όχι, ποτέ. Δεν ήμουν ποτέ σε καμία παρέα. Εννοώ δύο-τρεις τίποτα. Είχα τον. Ναι, κάτσε τώρα γιατί είπα βλακεία. Ήμουν κολλητή φίλη με τον Γιώργο Χρανιώτη από τα χρόνια της σχολής και μέχρι τώρα. Ο Γιώργος ανήκει στους ανθρώπους που θεωρώ εγώ οικογένεια. Εντάξει, ο Γιώργος είναι ένας. Δεν είχες ποτέ μια παρέα ανθρώπων. Όχι, καταλαβαίνεις τι παρέα εννοώ. Η παρέα που να έχει. Κάπως να συνεργάζεστε, να βοηθάει ο ένας τον άλλον. Ναι, δεν ανήκα ποτέ σε μια τέτοια παρέα. Παρ' όλα αυτά, όσες φορές και να έχω συνεργαστεί με ανθρώπους, πάντα είχα πολύ ωραίες συνεργασίες και με πολύ ωραία ατμόσφαιρα και με πολύ ωραία διάθεση. Κάτι συμβαίνει και. Δεν σημαίνει και, κάτι όλο αυτό. Ναι, ναι. Αυτό που δεν είπαμε στη Δήμητρα, ξέρεις, με το που κάθισε, ήταν συγχαρητήρια. Ανέχαλε, βέβαια. Τη το είπαμε, ναι, έτσι από. Εγώ την είδα και στο θέατρο, είπα συγχαρητήρια. Ναι. Συγχαρητήρια. Εγώ την είχα δει πέρσι την παράσταση, δεν την ξαναδά. Εγώ φέτος. Σας ευχαριστώ καταρχήν και τα συγχαρητήρια και για το ότι είδατε την παράσταση. Βέβαια, λίμωνο. Μα δεν θα βλέπαμε τη δικιά σας την παράσταση. Καταρχήν είναι καταπληκτική. Τρία χρόνια, πόσο ήταν? Τρία χρόνια, ναι, και ολοκληρώσαμε τώρα. Μέχρι... Τελειώσατε, είπατε, δεν ξαναπαίζουμε. Ναι, παίξαμε ένα μήνα, είχαμε πάει για τρεις εβδομάδες, είχαμε γιατί πάρει παράταση. Γιατί εγώ εκείνο το βράδυ είδα το Θοδωρή και μου λέει θα πάμε για τρεις εβδομάδες. Λέω, αποκλείται, θα πάτε για παραπάνω. Αν μου λέει, δεν ξέρεις καλά τη Θεσσαλονίκη, δεν αντέχει τίποτα πάνω από τρεις εβδομάδες. Και όμως πήγαμε παραπάνω, και πήγε λάθος, πήγαμε μέχρι την Κυριακή των Βαΐων. Και αποχαιρετήσαμε αυτή την παράσταση με τον ωραιότερο τρόπο. Και σε μεγάλο γεμάτο θέατρο. Μεγάλο θέατρο, γεμάτο θέατρο και πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μπορώ να σε ρωτήσω για το γάμο? Είσαι ανοιχτή σε αυτό? Ωραία. Ναι, δεν είναι, ναι, είμαστε παράνομοι. Ναι, όχι, όχι, εντάξει, ρε παιδί μου, μπορεί να μην θέλεις. Ήταν ένας μυστικός γάμος, παιδιά, από παπαρατσικάτα είδαμε, το μάθαμε. Ναι, καταρχήν, και ευτυχώς από λίγα. Δεν το μάθαμε, το μάθαμε από πριν. Μια μέρα είπαμε, Δήμητρα, παντρευτικές. Δεν το θυμάμαι, Δήμητρα. Για πες, Δήμητρα, λοιπόν, πώς έγινε καταρχήν και το αποφασίσατε και μετά πώς προσπαθήσατε να το κρύψετε, ξέρω εγώ. Το αποφασίσαμε καιρό πριν, είπαμε την ημερομηνία αυτή μεταξύ μας που για μας σημαίνει πράγματα, γιατί κλείναμε τότε τα 7 χρόνια και ήταν μάλιστα Παρασκευή, οπότε σημαίνει ότι εγώ είχα θέατρο μετά, είχα παράσταση μετά. Δηλαδή, μια που παντρεύτηκα, μια που έκανα το Δελφίνι μετά. Πώς ξέρετε την παράσταση. Δεν θέλαμε πολύ κόσμο. Ναι. Θέλαμε έτσι πολύ λίγους ανθρώπους που είναι κοντά μας, πολύ κοντινοί. Συγγενείς και φίλοι μας και ήταν πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ απλά. Έτσι, υπήρχε μια προσπάθεια να κρυφτεί.
Ναι, βέβαια. Ναι. Πώς το κάνατε αυτό? Δεν λέγαμε πουθενά παρά μόνο στους δικούς μας ανθρώπους πότε. Δεν έτυχε να πω, πήγα σε συνέντευξη και έκανα και κάτι. Είπα κάτι που παρέπεμπε σε μια άλλη ημερομηνία. Α, έριξες και στάχτη στα μάτια μου. Έριξες στάχτη. Ναι, ναι, ναι. Τι έκανες δηλαδή, για πες. Θεωρήσαν ότι η ημερομηνία θα ήταν 7 Δεκεμβρίου. Γιατί εγώ τόνισα το 7, να δώσω όμως τα 7 χρόνια. Ναι, αλλά ούτε κάποιος καλεσμένος διέρευσε. Δηλαδή, τσακαρισμένοι και αυτοί που ήρθαν. Ήταν πολύ, πολύ δικοί μας άνθρωποι. Νομίζω ούτε βίντεο μέσα και φωτογραφίες μέσα από το γάμο. Όχι. Είχες ανορευτεί ποτέ το γάμο σου? Όχι, ποτέ. Δεν είχε. Δεν μου είχε πέσει. Ναι, το πιστεύω. Είναι κάποιες γυναίκες που τον ονειρεύονται, κάποιες που δεν τον ονειρεύονται ποτέ και άντρες αντίστοιχα. Όχι, ποτέ. Οπότε τελευταία στιγμή πήγα στην υπέροχη Λουκία και έκανα τον ηθικό μου πολύ, πολύ τελευταία στιγμή. Μπομπονιέρες δεν είχαμε. Το ξέχασα δηλαδή αυτό, ότι υπάρχει και αυτό. Το ξέχασες. Δεν το θυμήθηκα. Το καταλαβαίνω. Ναι. Σε καταλαβαίνω γιατί δεν σε ξέρω, αλλά πώς ας πούμε ξέρεις. Και την τούρτα επίσης. Ναι. Το έκανα τελευταία στιγμή. Πήρα τηλέφωνο και λέω, ήταν τρεις ημέρες πριν, και λέω θέλω μια τούρτα γαμήλα για την 1η Δεκεμβρίου. Μου λέει, μπράβο, λέει, μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, μου λέει, κυρία. Που το κάνετε τόσο καιρό πρώτη πριν. Πρώτη Κυπριακή του άλλου χρόνου. Ναι, μου λέει, μπράβο, σας συγχαίρομαι, μήπως σας θέλω χιλούν και μεθαύριο. Και έγινε όμως. Τι τούρτα ήταν? Μια πολύ απλή τούρτα. Ήταν πολύ ωραία από ένα μαγαζί που πηγαίνω εγώ στο Παγκράτη και τρώω μια ζωή. Και μπομπονιέρες δεν είχε. Ζητούσε ο καλεσμένος? Όχι. Όχι, όχι. Περίμενε. Είναι δουλειά της νύφης η μπομπονιέρες. Δεν ξέρω. Ναι, εμείς πάντως θα πρέπει να διαλέξουμε το αυτό και τέτοια. Όταν μας το είπαν οι κουμπάροι, είπαμε τώρα. Έχει μια γωνία να κρατάς κάτι. Γιατί δεν νιώθω ότι είσαι άνθρωπος που κρατάει μυστικά. Αλλά το να καταφέρεις να κρατήσεις μυστικό ένα γάμο. Όχι, κάτι που έχει. Θα έπρεπε κάτω από όλες τις συνθήκες να μην σε απασχολεί. Έχει μια γωνία ή είναι και λίγο παιχνίδι? Ναι, και δεν είναι και ιδιαίτερα δύσκολο στη δική μας την περίπτωση, γιατί πραγματικά ο κύκλος μου είναι περιορισμένος, οπότε... Ένας χρειάζεται. Όσο περιορισμένος και να είναι, ένας χρειάζεται. Ναι, αλλά αυτοί οι άνθρωποι που το ήξεραν, λένε, ναι, που ήρθαν κιόλας και... Οριακά ξέραμε τη σχέση. Δηλαδή και η σχέση δεν ήταν κάτι το οποίο μέχρι πρότινος επιβεβαιώνατε. Ναι, έχουμε ένα κοινό με τον Πέτρο σε αυτό. Δηλαδή, μάλλον δίνουμε πολύ μεγάλη σημασία στην αξία της προσωπικής ζωής και... Στην ουσία. Στην ουσία αυτής. Ο γάμος τελικά ήταν ένας γάμος ο οποίος ήταν έτσι αντισυμβατικός, ας πούμε, με έναν τρόπο. Γιατί να πω, μπουνιέρες δεν είχατε, παρήγγειλες την τούρτα. Από λάθος δεν είχατε. Ναι, τέλος πάντων, ναι, θέλω να σου πω. Το τέλος ήταν μια επιλογή κι αυτό. Αλλά όχι, δεν θα έλεγα ότι κάναμε κάτι το οποίο να θεωρηθεί, ναι, αντισυμβατικό ή ροκ. Κάναμε κάτι αντισυμβατικό. Ήρθαμε μαζί και ήρθαμε από εκεί που δεν μας περίμεναν. Δηλαδή, ο κόσμος είχε συγκεντρωθεί προς μια πλευρά που φαντάζονταν ότι θα μας άφηνε το αυτοκίνητο. Αλλά εμείς κάναμε έτσι και ήρθαμε έτσι. Σοβαρά. Ήρθαν τα παιδιά από πίσω. Ήταν συζήτηση γενικά που υπήρχε αυτά τα χρόνια ότι θα παντρευτούμε μια μέρα, ή ήταν κάτι? Όχι, το είχαμε πει. Α, το είχατε πει ότι θα το κάνουμε? Ναι, ότι όταν θα κλείσουμε τα 7 χρόνια θα το κάνουμε. Για να δείτε αν αντέχετε. Γιατί? Στο 7. Έτσι, κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Συγγνώμη, κάποιος με παίρνει. Ποιος είναι, ποιος είναι. Κάτι για φωτογραφίες του γάμου. Θέλω να πω, ήταν αυτό που λες, θα αντέξουμε 7 χρόνια. Όλα στη ζωή έχουν αυτή την. Θα πρέπει να έχουν δηλαδή και αυτή. Τίποτα δεν πρέπει να είναι δεδομένο. Ναι. Μέσα σε αυτά τα λογικά πλαίσια, όχι ότι συνέβαιναν υπήρχαν φοβερά εμπόδια ή δυσκολίες. Αλλά ναι, η διάρκεια σε μια σχέση δεν είναι το αυτονόητο. Μου έκανε εντύπωση ότι πήγατε μαζί στην εκπομπή του Νίκου Χατζηνικολάου. Δηλαδή για ένα ζευγάρι το οποίο μέχρι τότε δεν είχε εμφανιστεί ιδιαιτέρως δημόσια, ήξερες ότι πήγατε μαζί να δώσετε μια κοινή συνέντευξη, ήταν κάτι προχωρημένο. Πράγματι ήταν, γιατί... Δεν έχω δώσει καν στο Instagram μου φωτογραφίες από το γάμο. Και έχουμε πολύ ωραίες φωτογραφίες. Ναι, αυτό σου λέγα, ότι δεν έχεις κάνει φωτογραφία εκεί. Και πολύ το ήθελα εγώ, νομίζω, παρά ο Πέτρος αυτή την κοινή συνέντευξη στο Χατζηνικολάου. Γιατί για μένα ήταν πολύ μεγάλη ανάγκη να επικοινωνηθεί αυτή η προσπάθεια του Πέτρου για τον κόσμο, για το κόμμα που κάνει και, ναι, για τις ευρωεκλογές που σε ένα μήνα... Που πλησιάζουν. Ήταν ο τρόπος σου για να δείξεις σε στηρίζω? Όχι, για να μάθει ο κόσμος, γιατί αισθάνομαι ότι... Είναι πάρα πολύ αυτοί βεβαίως που τους απασχολεί η πολιτική, και, αλλά οι περισσότεροι νομίζω ότι θεωρούν τις ευρωεκλογές κάτι που δεν έχει τόσο ιδιαίτερη σημασία, ναι, και δεν το παρακολουθούν, και ήθελα πολύ να ακουστεί
η σημασία και, της, και αυτών των εκλογών και του κόμματος αυτού που δημιουργήθηκε και να δουν τον Πέτρο όπως, όπως πραγματικά είναι. Όπως τον βλέπεις εσύ. Όπως τον βλέπουν όσοι τον γνωρίζουν, ναι. Γιατί είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Θέλω να πω ότι γνωρίζουμε όλοι ότι ο Πέτρος έχει μεγαλώσει μια οικογένεια με πολύ μεγάλη δύναμη. Ναι. Και αυτό το προνόμιο ο ίδιος το αισθάνεται σαν ένα... Και αυτό είναι κάτι που με συγκινεί, σαν ένα ηθικό χρέος ώστε να βοηθήσει, ώστε να κάνει πράγματα. Mm. Γιατί η επιλογή του να είσαι ευρωβουλευτής, όταν είσαι ευρωβουλευτής και δεν είσαι τουρίστας, όπως συμβαίνει με τους περισσότερους ευρωβουλευτές, όταν όμως είσαι σοβαρός αυτό, είναι μια πολύ κουραστική ζωή. Και εμένα, αν με ρωτάτε, μου λείπει. Δηλαδή, είμαστε χώρια κυρίως. Δεν είναι κάτι τέτοιο. Ένα διάσημο όνομα και μια διάσημη οικογένεια. Δεν είναι διάσημη, εδώ είναι κάτι άλλο. Είναι δυνατή, ισχυρή. Ναι. Είναι ένα έξτρα βάρος. Και για σένα. Και για σένα. Ναι, γιατί και για εκείνον και για σένα. Οι άνθρωποι αντιμετωπίζουμε τα πράγματα στερεοτυπικά. Όπως, και λίγο καχύποπτα μερικές φορές. Και λίγο καχύποπτα, πράγματι. Ναι. Αλλά επίσης, καχύποπτα αντιμετωπίζουμε διαχρονικά και όλοι μας τους πολιτικούς. Δηλαδή, θεωρούμε ότι υπάρχει διαφθορά, ότι αυτά που λένε δεν τα κάνουν, ότι τους ενδιαφέρει η καρέκλα. Σε μια περίπτωση λοιπόν ενός ανθρώπου που δεν τον ενδιαφέρουν, δεν είναι εδώ για να πλουτίσει, για να γίνει γνωστός, για αυτά τα πράγματα δεν τα έχει στερηθεί ο ίδιος. Αντιλαμβάνεσαι καταρχήν ότι υπάρχει κάτι άλλο που τον κάνει να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Εσύ αυτή τη γνώμη έχεις για τους πολιτικούς. Αυτό πριν τον γνωρίσεις. Ναι, εγώ την έχω διαχρονικά. Πριν τον γνωρίσεις. Ναι. Εγώ την έχω διαχρονικά αυτή τη γνώμη και νομίζω ότι την έχουμε περισσότερη. Ναι. Θεωρώ δηλαδή ότι είναι βεβαίως και υπάρχουν εξαιρέσεις, όπως όλες τις γενικεύσεις που κάνουμε. Ένα παιδί που έχει μεγαλώσει με μεγάλη οικονομική άνεση, για να μην πω πλούσιος, έτσι, ναι, με μεγάλη οικονομική άνεση, με ένα κορίτσι που έχει μεγαλώσει σε μια κανονική οικογένεια, ναι, ναι, και όλο αυτό προσπαθείτε, πώς είναι για σένα το να μπαίνεις σε έναν άλλο κόσμο? Δεν έχει άλλο κόσμο. Και με την καχυποψία που υπάρχει γύρω-γύρω. Δεν έχει άλλο κόσμο ο Πέτρος. Ο Πέτρος είναι τελείως διαφορετικός από αυτό που. Και ο τρόπος που ζει είναι τελείως διαφορετικός από αυτό που φαντάζεται κάποιος. Είναι ένας άνθρωπος που δεν τον έχω δει ποτέ να φοράει ένα ακριβό ρολόι. Δεν είχε ποτέ στη ζωή του. Ναι. Αν σας λέει κάτι αυτό, γιατί συνήθως οι άνθρωποι σε αυτή την κατάσταση την οικονομική έχουν κάποιες συνήθειες που είναι. Ναι. Πολύ συνήθεις αυτό που λέω, αλλά είναι τελείως διαφορετικός ο Πέτρος. Για σένα έπαιξαν ρόλο αυτές οι μικρές λεπτομέρειες? Βέβαια. Δεν θα μπορούσε, βέβαια, και ένα ακριβό ρολόι δεν θα έλεγε και τίποτα. Όχι, βέβαια. Αλλά, καταλαβαίνω τι θες να πεις. Απλά είναι ενδεικτικό το ότι. Παίξανε ρόλο. Ναι. Δεν αισθάνθηκα ποτέ ότι ο Πέτρος είναι πιο πλούσιος από μένα. Ναι. Ποτέ. Ναι, το καταλαβαίνω. Μεγάλη κουβέντα. Ναι. Σημαντική κουβέντα. Καταλαβαίνω. Και ο ίδιος έχει κάτι που εμένα με εντυπωσιάζει. Γιατί σκέφτομαι ότι αν είχα εγώ αντίστοιχα μεγαλώσει έτσι, νομίζω ότι θα το είχα αυτό. Δηλαδή το πόσο πολύ επικεντρωμένος είναι στην ουσία των πραγμάτων. Και αυτό που λέμε απλότητα, που είναι μια στάση ζωής, είναι υπέροχο πράγμα. Εσύ τι φόβο είχες όταν πρωτογνωριστήκατε? Ποιος ήταν ο μεγαλύτερος φόβος για το πού πάμε τώρα εμείς οι δύο? Κανένα φόβο δεν είχα. Εγώ όταν πρωτογνωριστήκαμε είχα την βεβαιότητα ότι αυτός είναι ο άνθρωπος που θέλω να είμαι για πάντα μαζί του. Δεν είχα καμία. Ναι, ήμουν απολύτως σίγουρη. Ναι. Και ταιριάζαμε πολύ σε όλα. Ταιριάζαμε σε αυτά που μας άρεσαν να ακούμε, σε αυτά που μας άρεσαν να βλέπουμε, σε αυτά που μας άρεσαν να διαβάζουμε. Είχαμε καταρχήν τέτοια κοινά. Ναι. Πώς γνωριστήκατε, λίγο πολύ ξέρω, αλλά μπορείς να μας πεις λίγο την ιστορία, γιατί είναι ωραία ιστορία. Εγώ δεν ξέρω, παιδιά, συγγνώμη. Ναι, μου είχε μιλήσει μια κοινή μας φίλη. Τέλος πάντων, μετά από καιρό συναντήθηκαμε στην οργάνωση Γη, μια περιβαλλοντολογική ιστορία. Το Πάρκο Τρίτσι. Ναι, βέβαια. Που είχε έτσι και πολλά εκπαιδευτικά προγράμματα για τα παιδιά. Και είχα πάει έτσι με μια φίλη που είχε ένα παιδί και εκεί τον είδα και μου άρεσε πάρα πολύ με το που τον είδα. Τι είναι αυτό που σ' άρεσε, δηλαδή, κάτι είδες? Μ' αρέσει το βάδισμά του, μ' αρέσει η εμφάνισή του. Και όταν μετά τον άκουσα. Ναι, πολύ, πολύ. Το ότι ξεκίνησε με το βάδισμα πρώτο. Ωραία, ωραία. Με την εμφάνιση θα έπρεπε. Αλλά μ' αρέσει πολύ η φωνή του, μ' αρέσει ο τρόπος που μιλάει, μ' αρέσει η σκέψη του, μ' αρέσει ο Πέτρος πολύ. Και πώς έγινε. Το συμπάθω πάρα πολύ. Και πώς έγινε το πρώτο βήμα? Κάπως εγώ προσπάθησα να πλησιάσω. Και εντάξει, έγινε μετά από μόνο. Εκείνος είχε στερεοτυπικά πράγματα στο κεφάλι του?
Για σένα. Ότι, νομίζω ότι πρέπει να είχε λίγο. Ναι. Ναι. Και πώς τα έχω ξεχάσει. Ναι, γυναίκα ηθοποιός. Ναι. Δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Και γι' αυτό, ναι. Και διάσημη. Ναι. Καμιά δεν φορά ξέρεις και ωραίος άνθρωπος. Σε τρομάζει, λες, όπα, εγώ τώρα μπορεί να... Κατάλαβες. Την κάνατε αυτή την αμήχανη κουβέντα. Είναι λίγο αμήχανη, δηλαδή. Ξέρεις, μου φαίνεται σαν να ανήκει σε ένα πολύ άλλο μακρινό σύμπαν. Δεν τα θυμάμαι. Εννοείς πάρα πολύ παλιά, ναι. Ναι, γιατί όλα αυτά τα βήματα που έγιναν για να, μέχρι να βρεθούμε και να αισθανθούμε ότι καταλαβαίνουμε ένας τον άλλον, ήταν σε έναν χρόνο πολύ συμπυκνωμένο, γίναν όλα πολύ γρήγορα. Εσύ δεν ήθελες να μαθευτεί η σχέση, η σχέση απλώς δεν έτυχε να μαθευτεί. Τώρα έτυχε, Θανάση, θέλω να πω, είναι. Ναι, ρε παιδί μου, επιδιώκεις να μαζεύει να μαθευτεί κάτι και απλώς δεν θες να μαθευτεί, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Και τα δύο. Νομίζω ότι τα δύο αυτά πάνε μαζί τελικά. Ναι, δεν είναι δεσμευτικό αυτό, δεν σου στερεί πράγματα. Όχι, γιατί όχι. Να μην πας σε μια δημόσια εκδήλωση με έναν άνθρωπο που αγαπάς. Παρ' όλα αυτά το έχουμε κάνει αυτό. Δηλαδή έχει έρθει σε πρεμιέρα μου. Έχει συμβεί και αυτό με μια συχνότητα βεβαίως αραιή και όχι. Ναι. Αλλά έχει γίνει και με έναν τρόπο διακριτικό. Δεν να αγκαλιαζόμαστε να φιληθούμε στο στόμα μπροστά στην κάμερα. Καλά, αυτό μπορεί να μην το κάνεις έτσι κι αλλιώς. Ναι, δεν ίσως, το δεν ξέρω. Ναι, μάλλον όχι. Έχει μια δέσμευση, αυτό θέλω να πω. Όχι, το να προσπαθήσεις να. Όχι, να νομίζω, μην κάνεις νομίζω ότι στην δική μας περίπτωση δεν είχε δυσκολία. Είναι αυτή η ιδιοσυγκρασία μας, δηλαδή, που έτσι αισθανόμαστε άνετα και οι δύο. Τι είναι αυτό που σε κάνει τώρα να μπορείς να μιλήσεις γι' αυτό, ενώ πριν από. Αν ερχόσουν στην εκπομπή πριν από 6 μήνες, ας πούμε, δεν θα μιλάγαμε για τον Πέτρο. Οι ευρωεκλογές και ο κόσμος. Αλήθεια. Ναι. Τι είναι ειλικρινής αυτό. Όμως. Ναι, χαίρομαι που είσαι ειλικρινής, αλλά τι νομίζεις ότι θα δώσει αυτό. Τι νιώθεις εσύ μάλλον. Δεν έχουν καταλάβει περισσότεροι, βέβαια οι τηλεθεατές της κρατικής τηλεόρασης μπορεί να το ξέρουν. Ναι. Αυτό, άλλοι περισσότεροι άνθρωποι γύρω μας δεν ξέρουν πόσο σημαντικές είναι οι ευρωεκλογές. Ναι. Ότι το 75% των νόμων που ισχύουν στα κράτη-μέλη της Ευρώπης εκεί καθορίζονται. Εκεί. Ότι αυτοί που μας εκπροσωπούν πρέπει να είναι άνθρωποι με ικανότητες, με σοβαρότητα, με ηθική, με γνώσεις. Και ξέρετε, υπάρχει και μία πρόσβαση στο να καταλάβεις. Μου κάνει εντύπωση, όσοι από τους ευρωβουλευτές ζητούν εκ νέου την ψήφο μας, και είναι άνθρωποι που δεν έχουν κάνει το παραμικρό. Καλά, κάποιοι έχουν κάνει όμως. Κάποιοι έχουν κάνει, δεν το λέω, να έχεις δίκιο. Πάντως, σίγουρα μπορούμε όλοι μας να μπούμε στο site του Ευρωκοινοβουλίου, να μπούμε στα ονόματα που είναι υποψήφοι, αυτοί που έχουν ήδη κάνει μία θητεία, και να δούμε ακριβώς τι έργο έχουν κάνει, ποιες επιτροπές, ποια νομοσχέδια έχουν ψηφίσει, ποια έχουν καταψηφίσει, ποιες παρεμβάσεις. Είναι σημαντικό το να εκπροσωπούμαστε. Είναι το τέλος μιας εποχής, η εποχή αλλάζει και πρέπει να αισθανθούμε, όλοι μας αισθάνομαι ότι βιώνουμε την ίδια ανασφάλεια, την ίδια αβεβαιότητα. Πρέπει κάπως να βρούμε έναν τρόπο να ελπίσουμε ότι μπορεί να γίνει κάτι καλύτερο για μας. Ναι. Άρα αυτή η έκρηξη εξωστρέφειας. Θα σταματήσει μετά τις ευρωεκλογές. Ναι. Άρα, ναι. Ό,τι σε ρωτήσουμε τώρα. Ό,τι σε ρωτήσουμε τώρα. Μετά τελείωσε. Ναι, εντάξει. Εντάξει, να πούμε και τίποτα για το άλσος. Για το άλσος. Έχουμε πολύ ώρα. Σου μιλάω ειλικρινά. Έχουμε πιάσει στασίδι. Εδώ αυτή η γωνίτσα είναι πάντα, σχεδόν κάθε μέρα. Α, ήταν και την Ελένη. Βέβαια. Και, ναι, βέβαια. Σωστά. Και Ελένη και ο Σταμάτης. Και ακόμα τώρα ξεκινήσαμε. Και ακόμα περίμενε. Ακόμα είστε στις πρόβες. Φαντάσου, δηλαδή, να παίξει η παράσταση. Ωραία. Και πώς άλλαξε κάτι τέλος πάντων με το γάμο, γιατί. Όχι, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Εσείς έχετε και ένα περίεργο ωράριο. Τώρα πάλι φεύγει ο Πέτρος. Βέβαια. Και πώς είναι τώρα το περίεργο ωράριο. Και έρχεται τις Παρασκευές ή όχι. Ναι, Πέμπτες. Τις Πέμπτες. Εντάξει, τώρα αυτή την προεκλογική ας πούμε, περίοδο τα πράγματα δεν έχουν την ίδια συχνότητα στα ταξίδια του, αλλά και την περιοδεύει. Δεν σου αρέσει αυτό. Δηλαδή έχει συνηθίσει και λίγο να σε μόνο. Δεν μου αρέσει τώρα 6,5 ώρα το πρωί με το βαλιτσάκι του να τον χαιρετάω. Ναι. Και αν πάνε όλο καλά, θα τον χαιρετάς και τα επόμενα 5 χρόνια. Ναι. Αυτό πάλι. Τι να κάνουμε. Υπάρχει όραμα. Υπάρχει ανάγκη. Από εκεί όχι, γιατί εύχομαι και ελπίζω να συνεχίσω να δουλεύω. Πόσο βαθιά έχεις μπει σε αυτό το όραμα. Πολύ βαθιά. Ναι. Πολύ βαθιά. Επειδή πιστεύεις στον άνθρωπο, επειδή πιστεύεις ότι δεν συμμετέχουμε αρκετά στους θεσμούς. Επειδή πιστεύω στην ανάγκη αυτή της συνθήκης που ζούμε, γιατί βλέπω ότι. Όχι μόνο εδώ, αλλά και σε όλη την Ευρώπη υπάρχει μια τάση στην ακροδεξιά και σε αντισυστημικά καθεστώτα, σχήματα που μπορεί να μην έχουν ακριβώς ένα προσανατολισμό πολιτικό, αλλά που είναι. Ναι. Και αυτό δείχνει μια τάση όμως. Είναι πολύ δυσάρεστη κατάσταση.
Έχουμε περάσει τώρα πανδημίες, περνάμε πολέμους, πρέπει να υπάρχει αυτός ο δεσμός της Ευρώπης. Εσύ πόσο πολύ πολιτικοποιημένη ήσουν? Ήμουνα πάντα. Α, ήσουν πάντα. Πριν γνωρίσεις. Ναι, ήμουνα πάντα. Ψήφισες πάντα, ήξερες τι ψηφίζεις. Πάντα, διαβάζω από μικρή εφημερίδες. Ωραία, ναι. Είναι κάτι που με ενδιαφέρε πάντα. Ναι. Αλλά το να ασχοληθείς εσύ ίδια ποτέ? Όχι, όχι. Τώρα που είσαι εξαχιστίας απασχολούμενη στην πολιτική. Όχι, όχι, γιατί καταλαβαίνω τη σοβαρότητα αυτού του πράγματος. Ναι. Δεν έχω πίσω μου ούτε σπουδές, ούτε συμμετοχή στα κοινά, ούτε. Δεν νομίζω ότι οποιοδήποτε μπορεί να το κάνει. Την καχυποψία του κόσμου φτάνει σε σένα? Τα social media, σχόλια. Που να αφορούν και την ιδιότητά του και την οικογένειά του και όλα. Ναι, αν έρχεσαι αντιμέτωπη με αυτά. Ναι, και πώς θα αντιμετωπίζεις? Έρχομαι αντιμέτωπη και με κάτι άλλο που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Μου λένε συνέχεια άνθρωποι ότι πόσο πολύ. Εντάξει, βέβαια, παίζει ρόλο και ότι αυτό που λέγανε κάποτε για την κλιματική κρίση, ότι δεν υπάρχει, δεν υφίσταται πλέον το ζούμε. Ναι. Το βλέπουμε τις θερμοκρασίες, τις πλημμύρες, τις πυρκαγιές. Καταλαβαίνουν ποιοι άνθρωποι τι υπάρχει. Οπότε και το αφήγημα αυτό του Πέτρου που είναι κυρίως το περιβάλλον. Το περιβάλλον και ξέρεις, η κλιματική κρίση δεν είναι μόνο το περιβάλλον. Ναι. Δηλαδή έχει να κάνει με. Οι πανδημίες έχουν να κάνουν με την κλιματική κρίση. Δηλαδή έχει να κάνει με τη δημόσια υγεία, με την οικονομία, με χιλιάδιο. Άρα έρχεσαι αντιμέτωπη και με τα θετικά είναι η σχόλια. Και μου λένε πάρα πολύ ωραία πράγματα και ότι επιτέλους ακούνε και πολιτικό λόγο. Γιατί πια έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που βλέπουμε επικοινωνιακά παιχνίδια, γιατί είναι και αυτή η ιστορία με τα social media. Που προφανώς έχουν αποτέλεσμα γιατί συζητώνται και αναπαράγονται. Ο ένας με το σκυλί, ο άλλος δεν το χρησιμοποιεί το σκυλί, θα το χρησιμοποιήσω γιατί αυτό. Είναι πάντως φοβερό να μιλάμε ακόμα και αυτή τη στιγμή, σε αυτή την εποχή, ότι δεν έχουμε ένα κρατεό πράσινο κόμμα. Το Πράσινο Κόμμα στην Ευρωβουλή είναι μια μεγάλη πολιτική οικογένεια. Δεν έχουμε λοιπόν κάτι τέτοιο. Ενώ ξέρουμε ότι ο Βελόπουλος δεν έχει τίποτα προσωπικό με τον άνθρωπο, αλλά είναι σίγουρο ορισμένων δυνατοτήτων. Αυτά. Τι είναι? Ο κόσμος αποφασίζει για αυτά. Δεν ξέρω, είναι σαν ναι, δημοκρατία έχουμε και έτσι πρέπει να γίνεται. Ναι. Αλλά οι κρίσεις πάντα. Επειδή περνάμε κρίσεις και καταρχήν περνάμε, είμαστε η πιο φτωχή χώρα στην Ευρώπη. Μάλλον η πιο φτωχή είναι η Βουλγαρία, εμείς είμαστε αμέσως μετά. Εγώ σε ρωτάω για τα σχόλια. Πάνε τα καλά σχόλια τα καταλαβαίνω. Δεν υπάρχουν μόνο καλά. Όχι, όχι βέβαια. Πώς αντιδράσεις αυτά? Στα κακά. Στα κακά, στα επιφυλακτικά, στα επικριτικά. Δεν απαραίτητα να είναι κακό. Δεν μου κάνουν εντύπωση, γιατί δεν είμαι χθεσινή. Ναι. Ξέρω δηλαδή πάρα πολλά χρόνια, γνωρίζοντας από τον εαυτό μου, είμαι σε μια δουλειά που όταν εκτίθεσαι βεβαίως και ακούς πράγματα. Και είναι δεδομένο ότι θα ακούσεις πολλά κακά πράγματα. Δεν υπάρχει αμοιβολία γι' αυτό. Αυτό δεν μου κάνει εντύπωση. Εντύπωση μου κάνουν τα καλά, ναι, ότι, ότι ακούγονται και τα καλά. Και αυτό μου δίνει πολύ μεγάλη χαρά. Εμένα δεν ξέρω γιατί, αλλά όταν ακούω κάτι, το έχω συνηθίσει, αυτό μου κάνει εντύπωση. Ένα κομμάτι μέσα με στεναχωρεί. Με ρωτάς γιατί, πρέπει να το κάνω ψυχανάλυση. Αν ακούσεις κάτι κακό. Ναι, ότι εντάξει, δεν το περιμένω αυτό, δεν με ενοχλεί. Εννοείται πως είσαι και πιο μαθημένη. Αλλά... Πως θεού, δεν λέω ότι χαίρομαι ότι διαβάζω ή ακούω και λέω εντάξει, και τι έγινε. Απλά εντάξει, το έχω μάθει. Το ξύλο το έχω μάθει εγώ να το τρώω. Ο γάμος μέσα σου και σε σχέση με τον Πέτρο, αλλά και σε σχέση με αυτά που όλα που λέμε τώρα. Έγραψε με έναν τρόπο, δηλαδή σου έδωσε ένα. Δεν ξέρω. Μέτρησε διαφορετικά. Δηλαδή τώρα εδώ είμαι με την ιδιότητα της γυναίκας του Πέτρου. Καταλαβαίνεις. Αυτό δεν θα ήθελα να συμβεί. Είναι αναπόφευκτο όμως. Ναι. Γιατί παράλληλα είμαι η γυναίκα του Πέτρου. Ναι. Ήσουν και πριν το γάμο όμως. Αλλά η γυναίκα του Πέτρου. Σε καμία περίπτωση δεν θα μιλούσα για τον Πέτρο και για οποιοδήποτε δικό μου άνθρωπο. Επειδή μας συνδέει μια τέτοια σχέση. Έχω ανθρώπους που αγαπάω πάρα πολύ, ας πούμε. Έχω φίλους που τους αγαπώ και αν δεν ταιριάζει αυτό που κάνω, ένας ρόλος, δεν θα μπορέσω να τους φωνάξω. Συμφωνώ, αλλά πιστεύεις ότι ζούμε σε μια συντηρητική κοινωνία που θέλει να υπάρχει αυτή η θεσμική σχέση ανάμεσα σε δύο ανθρώπους? Να υπάρχει πάντα η σύζυγος. Ναι. Αυτό. Δηλαδή να υπάρχει. Αν είναι πίσω δηλαδή μια λίγο. Ναι, αν ήταν απαραίτητο να ήσουν τελικά γυναίκα του Πέτρου, ενώ κοινωνικά.
Όχι, δεν νομίζω. Εγώ δεν το. Γυναίκα εννοώ με γάμο. Ναι, γυναίκα το ήσουν πάντα. Δεν το αισθανθήκαμε έτσι. Δεν έγινε για αυτούς τους λόγους. Έγινε γιατί αυτό το μυστήριο με έναν τρόπο. Αυτό που λέμε το για πάντα μαζί, που στα αυτιά μου πάντα ακούγεται κάτι πολύ ωραίο και πολύ δύσκολο. Θέλαμε και να γίνει με έναν τέτοιο τρόπο, να πάρουμε αυτή την ευλογία, αυτή την ευχή, κάπως έτσι. Ναι. Εσύ πίστευες ότι υπάρχει το για πάντα μαζί, το πίστευες ως πριν? Ναι, εγώ το πίστευα. Δεν σε τρόμαζε. Όχι, εγώ το πίστευα. Έχει μια δέσμευση. Βέβαια. Το πίστευα, δεν ήμουν σίγουρη ότι θα μου τύχαινε στη ζωή μου, αλλά πίστευα ότι μπορεί να υπάρξει και έχω γνωρίσει ζευγάρια που έχουν ζήσει. Ξεκινάς με το για πάντα μαζί. Στις σχέσεις γενικά. Ναι. Όχι. Δεν ξεκινάς με το για πάντα μαζί. Μέχρι όπου πάει. Δεν μου είχε συμβεί αυτό το πράγμα να το. Ήμουν και πιο μικρή. Πρέπει τα πράγματα σε βρίσκουν και όταν είσαι και εσύ έτοιμος. Αλλά δεν είχα προφανώς αυτή την. Φοβήθηκες ότι μπορεί να μην σου συμβεί. Δηλαδή υπήρξαν φορές στη ζωή σου που πες μπάρμεν. Ναι. Δεν είναι το. Ναι. Ο γάμος εννοείς. Όχι, ο γάμος, και αυτό το σχέση. Ναι, το για πάντα μαζί να μην είναι δηλαδή. Ναι. Ναι. Λες το κάρμα μου δεν το έχει αυτό. Ναι, το είχα σκεφτεί ότι μπορεί να μου συνέβαινε. Ναι. Οπότε όταν. Πότε το νιώσες? Την πρώτη εβδομάδα. Αλήθεια, τόσο ναι, πολύ. Ναι. Και εσύ και εκείνος. Έτσι λέει. Άμα το λέει θα είναι. Έτσι λέει. Αλλά επειδή ξέρεις τα λέω εγώ αυτά κυρίως. Και όλος τι να σου πει, ότι όχι εγώ, όχι. Ναι, αφού το παραδέχεται η μία πλευρά. Τώρα με ποιο τρόπο τον βοηθάς? Πραγματικά δεν ξέρω. Ναι. Δεν ξέρω. Με την. Δεν ξέρω. Καλά, με την παρουσία σου μιλώντας και γι' αυτό, εντάξει, είναι μια βοήθεια. Ξέρω κι εγώ. Πρακτικά εννοείς. Όχι, γενικά. Όπως βοηθάμε όλοι τους ανθρώπους μας που ζούμε μαζί, δηλαδή. Ναι. Υπάρχουν βράδια που έχετε ξενυχτήσει συζητώντας ή ψάχνοντας να βρείτε λύσεις ή. Όχι, καλά. Έχει ολόκληρη ομάδα. Έχει υποψηφίους, ανθρώπους που είναι επιστήμονες, που είναι σοβαροί. Όχι, δεν είναι. Εσύ δεν ζητά τη γνώμη σου ποτέ για κάτι. Ναι, εντάξει, αλλά δεν είναι τόσο καθοριστική η δική μου γνώμη. Όχι, είναι βεβαίως. Είναι σημαντική γιατί είμαι ένας μέσος πολίτης που ακριβώς, ακούει, που ενδιαφέρεται κτλ. Αλλά εντάξει, μέχρι αυτό το σημείο. Α, δεν είναι παραπάνω. Κι εγώ όμως, όταν θα έχω ένα θέμα στη δική μου δουλειά, δεν θα είναι καθοριστική η άποψη του Πέτρου για το πώς πρέπει να παίξω σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε, του μονολόγου μου. Πώς θα το πω. Αυτό όχι, αλλά αν θα πας αυτή την παράσταση στην άλλη που είναι λίγο πιο γενικό, θα μπορούσε. Α, ναι, σε τέτοιο, ναι, σε κάτι τόσο πιο απλό. Ναι, βέβαια. Τώρα εσύ που μπαίνεις, κάνεις πάρα πολλές πρόβες, θα μπεις όλο το καλοκαίρι, θα πρέπει να δουλεύεις. Ναι. Αυτά είναι συζητήσεις που τις κάνετε. Δηλαδή είναι μια δέσμευση στο πρόγραμμά σου. Ναι. Είμαστε πάντα σύμφωνοι σε αυτό. Δηλαδή στο ότι να κάνουμε αυτό που. Γιατί και εγώ σε αυτή τη ζωή νομίζω ότι αυτό το σκοπό βρήκα. Ναι. Δηλαδή να είμαι το μέσο να ακουστεί κάτι, να έχει αξία και να μπορώ να συμμετέχω σε κάτι που να δημιουργήσει στον θεατή συναισθήματα, είτε χαράς, είτε συγκίνησης, είτε και απλώς ένας απλός προβληματισμός. Θα έκανες υποχωρήσεις για τον ερωτά σου, για τη σχέση σου, για το γάμο σου. Τι εννοείς σε σχέση με τη δουλειά? Οτιδήποτε, ό,τι θεωρείς εσύ υποχώρηση. Θα έκανες. Ναι, βέβαια. Μα οι σχέσεις είναι μια ακολουθία συμβιβασμού. Αν έπρεπε να μην δουλέψεις για 2 χρόνια, 3. Όχι, αυτή την υποχώρηση θα την έκανα. Δεν βρίσκω τον λόγο γι' αυτό. Αν δηλαδή, σου ζητούσε, αν έπρεπε. Μου το στήσε γιατί δηλαδή. Γιατί μπορεί να έπρεπε να είσαι στις Βρυξέλλες, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Όχι. Γιατί σε θέλω, αν ήμουν εγώ, σε θέλω δίπλα μου συνέχεια. Σε αγαπώ, σε λατρεύω. Δεν θέλω να σε. Θα την έκανε αυτή την υποχώρηση. Όχι, δεν την έκανα και δεν θα ήμουν με έναν άνθρωπο που. Θα είχε αυτή την απέτηση. Ναι. Θα είχε μια τέτοια απέτηση. Τώρα, γιατί διάλεξες να δουλεύεις καλοκαίρι? Είναι λίγο δεσμευτικό. Ούτε σε διακοπές δεν θα πας. Κάθε καλοκαίρι το κάνω αυτό. Και πέρυσι ήμουν στο Άλυσο. Και πρόπερσι ήμουν σε περιοδία με τον Λεωνίδα το Κακούρι. Γιατί αγαπάω τη δουλειά μου. Γιατί μου αρέσει η δουλειά μου. Γιατί θέλω όταν μου προσφέρεται κάτι το οποίο θεωρώ ότι έχει ενδιαφέρον να το κάνω. Η επιθεώρηση είναι ένα είδος επικίνδυνο μετά από τις ψυχοκόρες και από ένα πολύ δραματικό ρόλο. Είναι λίγο σε μια βουτιά στο κενό, ειδικά στο κομμάτι αυτό που ο ηθοποιός είναι μόνος του με τον κόσμο, γιατί υπάρχουν και ομαδικά κομμάτια, και ντουέτα κτλ. Αλλά υπάρχει και αυτό το μόνο σου. Αυτό, το μονόλογό σου. Ναι, ο μονόλογός. Μπορείς να μιλήσεις για αυτό, τι θα πεις, τι θα έχεις. Αχ, κάνει να το πω. Λίγο, στο περίπου.
Κάνω την ηρωίδα, κουίζα το κάνει. Κάνω την ηρωίδα, μια ηρωίδα που γνωρίζουμε όλοι, αλλά που την ξαναμάθαμε, την ξαναθυμηθήκαμε έντονα εξαιτίας μιας ταινίας. Ελληνίδα. Όχι. Ταινία τώρα, ελληνική που να την γίνει. Περίμενε, κάνεις και... μία που... Κάνω μία ηρωίδα που την γνωρίζουμε όλοι, την ξαναθυμηθήκαμε εξαιτίας της επιτυχίας μιας ταινίας. Η οποία είναι καινούργια τώρα η ταινία. Ναι. Φετινή, ξένη. Ναι. Δεν πάει το ποια μυαλό. Ταινία, ρε παιδιά. Δεν ξέρω. Ναι, να okay. Στείλουν τηλεθεατές. Ναι, ναι, ναι. Για πες λοιπόν και μιλάς ως αυτή. Είσαι αυτή. Ναι, είμαι αυτή. Η Μέριλιν. Όχι, η Μέριλιν γιατί έγινε ταινία τώρα. Πώς δεν Marilyn. Έγινε πέρσι, εντάξει. Α, όχι, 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 δεν είναι. Επειδή σε είδα κάτι που ζάχνει σαν Μέριλιν. Δεν είναι αυτή η Μέριλιν όμως. Δεν είδα στην Ανανία. Πολύ γρήγορα είδα στο συγκεκριμένο δεν είμαι σε όλο αυτό το βίντεο. Η Μπάρμπι. Ήμουν στο Στρασβούργο. Α, την Μπάρμπι κάνεις. Την Barbie. Ναι. Α, ναι. Μπράβο. Λέω ποια είναι αυτή, ωραία, η Barbie μου. Πω, πω. Έχεις πολύ πράγμα να πεις εκεί. Πολύ πράγμα. Ναι, και πολύ δύσκολο. Πράγμα. Πολύ πράγμα. Το κείμενο αυτό το γράφει ο Βαγγέλης Ωνάσης, με τον οποίο συνεργαζόμαστε στις Ψυχοκόρες. Είναι ένας από τους δύο σεναριογράφους των Ψυχοκόρων. Φαντάζομαι τι ανάγκη έχει και αυτός να γράψει ένα κωμικό. Ναι. Ναι. Και στην επιθεώρηση αυτή τα κείμενα τα γράφουν, γιατί είναι αρχινολόγος, η Πέπη Ραγκούση. Νομίζω πρώτη φορά γράφει για θέατρο. Η Μανίνα η Ζουμπουλάκη, που ξέρω πως σας αγαπάει. Ναι, ναι, βέβαια. Και ο Σταμάτης. Ο Σταμάτης επίσης γράφει και ο Βαγγέλης Ωνάσης. Ναι. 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 Και σκηνοθετεί ο Σταμάτης. Και παίζουμε. Καλά, εντάξει, τώρα αυτό είναι το φανταστικό σε αυτήν την ιστορία. Τα ξέρετε, τα έχετε και τα λέτε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Αν θέλει ότι θυμάστε, τα πούμε και εμείς γραμμένα. Αλλά πρέπει να τα πω γιατί είναι ο Γιώργος Κωνσταντίνου. Είναι η Μίρκα Παπακωνσταντίνου. Είναι βεβαίως ο Σταμάτης, είναι η Ελένη Καστάνη. Είναι ο Κώστας ο Κόκλας και ο Θοδωρής ο Αθερίδης. Είναι ο Αδωνής Ολουβδάρος, η Ντορέτα Παπαγιώργιου, η Ματίνα. Βεβαίως. Ο Λευτέρης Ελευθέριος, ο Δημήτρης ο Κοτσόπουλος. Βλέπω και τον Μιχάλη του Παπαδημητρίου. Νάτος. Ο Μιχάλης του Παπαδημητρίου. Η Τραϊάννα Ανανία. Δέσποινα Πολυκανδρίτου, Φέη Φραγκιώτη. Και η Άννα. Και η Άννα. Ποια Άννα. Ποια είναι η Άννα. Α, η Άννα Μάγκου. Συγγνώμη, έχεις δίκιο. Να σου πω, θα είσαι μελαχρινή. Τι λες καλέ. Α, και ξαδιά. Στερεοτυπική Μπάρμπι, όπως λέγεται. Α, και θα είσαι στερεοτυπική Μπάρμπι. Την ταινία την είδες. Και το πόδι έτσι. Δεν σ' άρεσε. Άσε με, γιατί το τελευταίο post που έχω κάνει ένα post, το τελευταίο μου post είναι κάπου το Γενάρη. Ναι. Στο Instagram, δεν έχω κάνει έκτοτε. Και είχα γράψει αυτό, ότι είδα και την Μπάρμπι και δεν μου άρεσε. Και τώρα τραβάω τα μαλλιά μου, λέω γιατί το είπα αυτό. Εγώ στα λάξω. Να σου πω, Δημήτρα, τα κάνεις αυτά. Ποια. Αυτά, το να λες κάτι, μετά να λες γιατί το είπα. Γιατί είσαι αυθόρμητη γενικά. Ναι, είμαι αυθόρμητη γενικά, ναι. Σε πειράζει, δηλαδή το να πεις κάτι τώρα εδώ και να σχολιαστεί μετά, θα σε πειράξει. Συνήθως δεν λέω βλακίες. Ναι. Όχι, αλλά βλακίες. Δεν χρειάζεται να πεις βλακία. Κατάλαβες. Μπορεί να απομονωθεί κάτι το οποίο ξέρεις. Να μείνει μια πρόταση. Κάτι, ναι, εντάξει, το οποίο μπορεί να γενικά και στο μέλλον δεν είναι κακό. Μετά δεν τα κοιτάζω αυτά που αναπαράγονται. Μ' αρέσουν όμως πάρα πολύ ζωντανές εκπομπές γιατί έχεις την ευθύνη. Δηλαδή το βραβείο στις Κάνες το αναπαρήχθηκε. Δεν αναπαρήχθηκε. Όχι, ναι. Όσκαρ. Το Όσκαρ που δεν θα πάρει. Ναι. Αυτό θέλω να πω. Αυτό εντάξει. Έγινε με έναν τρόπο που ήταν εκνευριστικό η αλήθεια. Είναι πια που πήρα σοβαρά και ότι η Ματσούκα δεν θα δεχτεί το Όσκαρ και θα στενοχωρηθούν στην Ακαδημία κτλ. Ναι, σε νοιάζουν αυτά. Όχι, όχι. Σε τι βαθμό σε νοιάζει, δεν μπορεί να σε νοιάζει και καθόλου. Κάπου. Με εκνευρίζει αυτή η τάση που η διαχρονική στην ελληνική τηλεόραση να παραποιούν την αλήθεια και για να κάνουν θέματα και να βγαίνουν οι πανελίστες και να μαλώνουν και να. Ναι, είναι κάτι που τώρα, δεν μπορεί. Τώρα έχει και εσύ όμως δύναμη. Μπορεί να. Τι μπορείς, δύναμη. Έχει τα social media, μπορεί να βγει, μπορεί να μιλήσει. Θέλω να πω. Μπορεί να το κάνει αυτό. Ναι. Ναι, δεν χρειάζεται να υπομένει το ή κατά πάντα. Ναι. Μπορεί να πει την άποψή του. Αλήθεια είναι, βέβαια. Έχει χρειαστεί να το κάνει αυτό, να υπερασπιστεί τον εαυτό σου. Ναι, το έχω κάνει στο Facebook. Παίρνω 50 like το πολύ. Δεν έχω κόσμο στο Facebook. Δεν ξέρω πώς μπορούμε να το λύσουμε αυτό. Δεν είμαι δημοφιλή. Δεν είμαι δημοφιλή. Να το επικοινωνήσουμε. Δεν είμαι δημοφιλή. Ενώ γράφει ο κόσμο πια στο Facebook. Τι λε, άλλοι παίρνουν χιλιάδες likes. Εγώ γράφω τόσο ωραία κείμενα με το προσωπικό. Ως Δήμητρα Ματσούκα τα κοιτάζω, είσαι. Τα κοιτάζω, τα ξαναγράφω, πάω μπρος, πάω πίσω, κάνω καταπληκτικά κείμενα. Το λέω επειδή είμαι μπροστά, γράφω φανταστικά. Και όμως κάτι 40 και κάτι 50 likes παίρνω. Καλή ντροπή, τίποτα. Ωραία, γιατί δεν τα ανεβάζεις στο Instagram ή δεν θέλεις εκεί. Στο Instagram το έχω πιο pop το χαρακτήρα του. Δηλαδή λοιπόν, καλούμε, παρακαλούμε, σας παρακαλούμε. Αν έχετε Facebook. Αν έχετε Facebook, να ακολουθήσετε τη Δήμητρα Ματσούκα. Και αν σας αρέσουν αυτά που γράφει, πάντα ναι, και ένα like. Το ζόρι. Δεν απαραίτητο να αρέσουν τα πάντα. Όχι, όχι. Τι γράφεις λοιπόν εκεί, τι έχεις την ανάγκη να επικοινωνήσεις στο Facebook. Γράφω διάφορα.
Γράφω από τη στιγμή της γυναίκας. Είχα γράψει κάτι που ήταν πολύ ενδιαφέρον που είχα βρει για την υπατία. Ναι. Και η πρώτη γυναίκα αστροφυσικό, τι ήταν, φυσικό. Ναι, η πρώτη επιστήμονα. Συναντάμε μετά από 18 αιώνες τη δεύτερη. Ναι. Και είχε πάρει πολύ λίγα λέει και το ξανάβαλα πάλι φέτος. Επιμένεις όμως. Ναι, και έκανα και αυτό ότι τι αμαρτία τέτοιο κείμενο να πάει άκλαυτο. Και πήρα λίγα παραπάνω. Γιατί στην παράσταση εκεί που έχει και τόσο κόσμο. Δεν λες, η Δήμητρα Ματσούκα είναι και στο Facebook, όπου τοποθετείται. Θα έλεγε κανείς, μπήκες αργά στο Facebook. Ναι, μπήκα αργά. Ναι, θα έλεγε κανείς ότι εσύ θα έχεις εκατοντάδες χιλιάδες like. Πες μου εσύ. Στο Facebook. Δεν δίνεις αυτό που περιμένει ο άλλος να πάρει από σένα, νομίζω. Ναι, κάτι συμβαίνει, ναι. Θα το λύσω εγώ, γιατί πάει ένα ταλέντο χαμένο. Ναι, βέβαια, τόσα κείμενα κρίμα. Τόσα κείμενα. Ναι. Τόσο... Θέλεις να κάνεις να έχεις πολιτική θέση τα πράγματα, δηλαδή είσαι ο άνθρωπος που θα πει και την πολιτική του άποψη. Όχι τώρα που είσαι... Νομίζω ότι καταλάβατε κι εσείς τώρα, ναι, που είμαι εδώ. Εγώ καταλαβαίνω ότι θέλεις και κάτι σε κρατάει. Δεν θέλω να καταχρεώσω τον χρόνο σας στη συγκεκριμένη περίπτωση. Γιατί αντιλαμβάνομαι ότι. Γενικά και στο παρελθόν προφανώς μιλάω. Ναι. Νομίζω ότι στις εκπομπές που πηγαίνουμε εμείς οι ηθοποιοί, η θεματική είναι συγκεκριμένη και ο χρόνος για αυτήν είναι συγκεκριμένος. Ναι. Και το κυριότερο είναι πραγματικά να μιλήσεις για τη δουλειά σου και όχι για τα υπόλοιπα. Ναι. Οπότε. Ναι, ζούμε σε μια κοινωνία, εν πάση περιπτώσει, που έχει βία, που έχει. Δηλαδή, όλα αυτά σε απασχολούν. Βέβαια. Τους περισσότερους ανθρώπους τους απασχολεί. Πόσο μάλλον εμείς, ηθοποιοί εννοώ, που καλούμαστε κιόλας να επικοινωνήσουμε με τους ανθρώπους, με το κοινό. Πρέπει να ξέρουμε, πρέπει να έχουμε την συνέστηση, την συναισθηματική ευφυΐα, να καταλαβαίνουμε τι είναι αυτό και ποια είναι η τάση της εποχής. Εγώ τώρα, ας πούμε, αισθάνομαι ότι, χωρίς να θέλω να πω ότι μια δραματική παράσταση, μια τραγωδία δεν έχει χώρα λίμωνα, αλλά νομίζω ότι πια είναι λειτουργήμα το να κάνουμε μια καλή επιθεώρηση, γιατί ο μέσος άνθρωπος έχει πολύ μεγάλη ανάγκη να γελάσει. Να γελάσει, ναι. Και να φύγει λίγο από. Θα μου πεις πάντα αυτός ήταν ο ρόλος της κωμωδίας. Αλλά... Το δέχεσαι το χιούμορ. Δηλαδή, καμιά φορά το χιούμορ μπορεί να είναι και λίγο πικρό και λίγο σκληρό. Το δέχεσαι. Ναι. Υπάρχουν... Και ο σύζυγος πολιτικού πια. Θέλω να πω ότι μπορεί να είναι και χμηρό λίγο. Ναι, το δέχομαι. Ναι. Τι γνώμη πιστεύεις ότι έχουν οι άλλοι για σένα? Σε ενδιαφέρει καταρχάς η γνώμη των άλλων? Με ενδιαφέρει κυρίως η γνώμη των ανθρώπων που εμένα, ας πούμε, για κάποιο λόγο με γοητεύουν, ναι, ή ξέρεις, εκτιμώ πολύ. Αν δεν τους ξέρω, τους έχω παρακολουθήσει και τους θεωρώ πολύ ενδιαφέροντες. Κυρίως με ενδιαφέρει αυτή η γνώμη. Πάντως, με το θέατρο τώρα, με το Θοδωρή, ο κόσμος έρχονταν και μας μιλούσε πολύ, ναι, μετά το τέλος της παράστασης. Και γυναίκες κυρίως, τουλάχιστον σε μένα, γυναίκες έρχονταν να μου μιλήσουν και ακούω πολύ ωραία πράγματα. Και για αυτό που όπως κάναμε στη Δήμητρα. Καταρχήν, ακούω πολύ ωραία πράγματα για τις ψυχοκόρες. Ναι, εννοείται. Πολύ. Και ακούω πάρα πολύ ωραία πράγματα, δηλαδή μια χαρά σαν να είναι οι συγγενείς μου για το αυτό που συμβαίνει στην προσωπική μου ζωή με τον Βέτσο. Αν η περίπτωση να μην σε ξέρει ο κόσμος τόσο καλά όσο νομίζεις εσύ. Εγώ νομίζω ότι... Να μην σε ξέρει ότι μπορεί να είσαι πολύ καλή ηθοποιός, μπορεί να μην ξέρει πράγματα ουσιαστικά για σένα. Τώρα αυτό το να μην, αν παίζω και δεν... Μπορεί να μην έχουν έρθει όλες τις παραστάσεις. Είναι ότι αισθάνεται αυτός που σε βλέπει τώρα. Αυτό δεν είναι θέμα γνώσης. Πιστεύει, με το γάμο έδωσες μια ευκαιρία, ίσως αυτό να είναι η διαφορά, ότι έδωσες μια ευκαιρία σε κάποιον να σου πει και κάτι άλλο. Οπότε πάντως, ναι, αυτό που λες... Έχει ενδιαφέρον. Έρχονταν σαν να είναι συγγενείς μου μετά, ειδικά την εκπομπή στον Χατζηνικολάου. Και ήταν τέτοια η χαρά των ανθρώπων που μιλούσαν για μένα και τον Πέτρο. Τέτοια η συγκίνηση, ειλικρινής. Ναι. Πολύ, πολύ γλυκό. Ναι. Είναι, οι άνθρωποι γύρω μας είναι πολύ γλυκοί. Οι δημοσιογράφοι δεν είναι πάντα. Δεν είναι, γιατί? Νομίζω ότι δεν είναι έτσι ο κόσμος. Να μου πεις, λέω αυτό και από την άλλη βλέπεις ότι υπάρχουν αυτοί οι haters, ας πούμε, στα social media που λένε, ναι, γράφουν, κάνουν, εντάξει, αλλά εγώ βλέπω το άλλο κομμάτι. Πώς ήταν η πρώτη παράσταση μετά το γάμο που νομίζω πέταξες και την Ανθοδέσμη στο κοινό? Ναι, ήταν η ιδέα τη Θοδωρή αυτή. Α, για πες, τι σου είπε ο Θοδωρή? Γιατί... Ήταν καλεσμένος στο Θοδωρή. Βέβαια, ναι. Φάγαμε, ήπιαμε εγώ, όχι γιατί, ναι, για την παράσταση.
Και μου λέει, Θοδωρή, πάρε την ανθοδέση μαζί σου να του. Και όντω το έκανα. Και το έστειλα σε παντρεμένου. Δηλαδή, το έστειλα δύο φορέ και λέγανε, εδώ είμαστε παντρεμένοι. Και το έστειλα σε έναν που μου έκανε νόημα. Ότι εδώ. Ήταν στημένο και ήταν και εύκολο, ήταν στη τρίτη σειρά. Και το πιασε αυτό. Άντε! Την ήθελε την κοπέλα δίπλα του. Την ήθελε την οθοδέσμη αυτό για την κοπέλα. Ναι, αυτό για την κοπέλα. Άντε. Άντε, να είσαι και γούρλο που λένε. Είσαι και ρομαντική ψυχή εσύ. Κατά βάθο. Δήμητρο, θα γελάσουμε στην επιθεώρηση αυτή. Δηλαδή, ακούς νούμερα και λες πω. Ξεκίνησα με τα κείμενα, γι' αυτό το λόγο το ποιοι τα έχουν γράψει και μετά με τους ηθοποιούς. Γιατί έχουμε καταπληκτικά κείμενα για καταπληκτικούς ηθοποιούς και η παράστασή μας λέγεται Τότε, Τώρα, Πάντα. Ναι. Φέρει όλο αυτό το κομμάτι που αυτή η ελεύθερη σκηνή με το Σταμάτη και τη Μύρκα και πολλούς άλλους έχουμε το Σταμάτη και τη Μύρκα εδώ. Έχει αφήσει ένα πολύ μεγάλο στήριγμα. Και η Παναγιωτοπούλου και ποιος άλλος ήταν στην ελεύθερη σκηνή. Ήταν πάρα πολύ μήνα. Αλλά κάπως αναβιώνει εκείνη την εποχή. Με ποιανού νούμερο γελάς περισσότερο? Αχ, γελώ πάρα πολύ με αυτό που κάνει η Ελένη, που είναι ένα Ελένη Καστάνη. Γελώ πάρα πολύ με αυτό που είναι μια γυναίκα που έχει διάφορες ερωτήσεις στο τηλέφωνο για τις ζωές των άλλων. Ενώ δίπλα της παίζεται ένα οικογενειακό δράμα. Αλλά είναι καταπληκτικό κείμενο αυτό, οι ζωές των άλλων, ας πούμε. Που έχει και το χιούμορ και την πίκρα. Και την... Όλα έχουν μια θλιβερή διαπίστωση. Είναι αυτό που λέει ο Τσάρλι Τσάπλιν, ότι η ζωή από κοντά είναι τραγωδία και από μακριά είναι κωμωδία. Ναι. Και γενικά και στα πολύ ωραία αστεία κείμενα. Και αυτό το κάνει. Ναι, ακριβώς. Και αυτό το κάνει τα κείμενα να είναι. Χωρίς να χάνουν τίποτα από τη δυνατή τους κωμική αξία. Να είναι και πιο βαθιά, να είναι και πιο σημαντικά, να τα σκέφτεσαι μετά. Το χειμώνα, για το χειμώνα θα κάνεις κάτι? Θα είμαι στο Θέατρο Τέχνης, σε μια παράσταση με τον Βαγγέλη Θοδωρόπουλο. Είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Είναι ένα καινούριο έργο, ισπανικό, δραματικό και πολύ υποστήριξης, δεν έχει ακόμα κλειστεί. Και οι ψυχοκόρες σταματούν, τελειώνουν ή συνεχίζονται? Οι ψυχοκόρες στα γυρίσματα έχουν τελειώσει από τον Νοέμβριο. Συγγνώμη, τώρα λέγεται το Θέατρο Τέχνης, πες λίγο αυτό. Δεν το ξέρει αυτό το έργο, ένα καινούριο λέει. Τίποτα, το ξέρω το έργο, δεν ξέρω ακόμα ακριβώς τον θεία σου. Οι ψυχοκόρες έχουν τελειώσει τα γυρίσματα από τον Νοέμβριο. Άρα τα ολοκληρώνει τη σειρά. Η σειρά όμως στον αέρα του τώρα είναι στο 20ο. Έχει παίξει στον Antenna Plus και τώρα παίζεται. Και τώρα παίζεται στον Antenna και έχει τρεις κύκλους των 20 επεισοδίων, τώρα τελειώνει. Στον Αντένα τελειώνει ο πρώτος κύκλος, στο Πλάς τελειώνει ο τελευταίος μας. Ο τελευταίος, ναι. Έχετε δει καθόλου ψυχοκόρες? Όχι. Εγώ έχω δει αποσπασματικά. Αλλά έχω δει. Είναι πάρα πολύ το πρώτο επεισόδιο. Έχω ακούσει τα καλύτερα. Είναι σπουδαία δουλειά. Ναι. Είναι σπουδαία πολύ, δηλαδή έχει κουμπώσει όλο το πράγμα. Ναι. Έχει σπουδαίο κείμενο, σπουδαία σκηνοθεσία. Και πολύ ωραίο στο οποίο. Δεν το λες εύκολα για σειρά, εσύ, γιατί δεν έχεις κάνει και πολύ τηλεόραση. Όχι, είναι καταπληκτική δουλειά. Είναι καταπληκτική δουλειά. Λοιπόν, μίλησα με την. Αλλάζω λίγο το κλίμα, γιατί μου μίλησε η αριστάκτρια τώρα, γι' αυτό γυρίζω. Μου είπε ότι μπήκανε λίγο τα παιδιά στο Facebook για να βοηθήσουν λίγο. Και μου είπαν ότι είναι πάρα πολλά τα προφίλ Δήμητρα Ματσούκα. Και στα ελληνικά και στα αγγλικά. 13 είναι 13 προφίλ στα αγγλικά. Οπότε δεν ξέρει ο άλλο ποια είσαι. Πρέπει να βάλει official. Official. Ή κάτι άλλο. Είμαι η Δήμητρα, κάπου δεν ξέρω. Δεν ερχόμουν τόσο καιρό να το πω αυτό σε εσάς. Ξέρετε τι πέφτει. Ακούω 13 προφίλ. Μόνο στα αγγλικά. Έχει στα ελληνικά. Α, έχει στα ελληνικά. Ναι. Ξέρετε τι έχω περάσει εγώ μέσα μου. Τι υπαρξιακό. Τραύμα. Τραύμα. Δεν ενδιαφέρει κανένα το τι λέω. Δηλαδή, οποιοδήποτε λέει βρέχει. Βρέχει και κάνουν post και παίρνουν likes. Και εγώ λέω για την υπατία. Κάτι γλυκανάλατα. Η ανάσα σου είναι σαν το λουλούδι. Αυτά σκίζουν. Τα γλυκανάλατα σκίζουν. Παίζουν. Ή κάτι που είναι έτοιμα. Έτοιμα. Έτοιμες φωτογραφίες. Με ένα ήλιο βασίλεμα και ένα λουλούδι. Ναι, μια ναι. Λέτε, λες εγώ γιατί. Τα βλέπω αυτά, δεν ξέρεις πόσο στεναχωριέμαι. Ναι, όχι, μη στεναχωριέσαι. Τελικά είναι αυτό. Έχεις κάνει λάθος. Έχεις 13 αγγλικά προφίλ. Δεν ξέρω ελληνικά τώρα. Μπορεί να μην είναι Δήμητρα, είναι κάποιο άλλο που το έκανε το προφίλ. Ναι. Οπότε. Βάλει δίπλα official. Θα το κάνω, μη σας πω τώρα. Θα πάρω το κινητό μου, όσο ώρα μιλάμε. Λοιπόν, αυτά. Επιτέλους, θα δικαιωθεί ο λογαριασμός, Δήμητρα Ματσούκα. Επιτέλους. Λοιπόν, Δήμητρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ.